Η Ρούλα Κορομιλά είναι μια παρουσιάστρια που αγαπάει το τηλεοπτικό κοινό, κάτι που έχει αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια. Μπορεί οι εμφανίσεις της πλέον στην τηλεόραση να είναι σπάνιες, πάντα όμως θα απασχολεί το κοινό. Μπορεί να γνωρίζαμε την ηλικία της, αλλά δεν ξέραμε ποια είναι η καταγωγή της. Εσπευσμένα στο νοσοκομείο, η Μάρθα Καραγιάννη διαπιστώθηκε πως η Ρούλα Κορομιλά, λοιπόν, μπορεί να γεννήθηκε στην Αθήνα αλλά κατάγεται από τη Μεσσηνία. Ο πατέρας της ήταν στρατιωτικός και πέρασε τα παιδικά της χρόνια από πόλη σε πόλη, ενώ σπούδασε γραμματέας. Αγνώριστη η Ρούλα Κορομιλά κυκλοφορεί με μάσκα παντού, δυσκολευτήκαμε να την αναγνωρίσουμε πλέον την Ρούλα Κορομιλά και όχι γιατί έχει αλλάξει εμφανισιακά αλλά λόγω της μάσκας που φορούσε ακόμα και μέσα στο σπίτι της, το οποίο βέβαια σας είχαμε δείξει και πρόσφατα. Προφανώς και η παρουσιάστρια τηρεί τα κατάλληλα μέτρα για την υγεία τη δική της αλλά και τον τριγύρω της και πραγματικά αυτό είναι προς τιμήν της. Η αγαπημένη παρουσιάστρια φαίνεται ότι ακολουθεί πιστά όλες τις οδηγίες ακόμα και στον προσωπικό της χώρο, με απόδειξη και όλα στη φωτογραφία που ανέβασε στον λογαριασμό της στο Instagram μαζί με τον αγαπημένο της φίλο Γιάννη Δόξα, στην οποία φορούσαν και οι δύο τη μάσκα τους. Η ίδια έγραψε χαρακτηριστικά, ευτυχώς που χρόνια τώρα υπάρχει ένας ποιητής στη ζωή μου, ο Γιάννης Δόξας αγαπημένος και πιστός μου φίλος ήρθε με αγάπη να με δει και όπως πάντα, σε αυτές τις νέες μας συνευρέσεις πρέπει να κρατάμε όλες τις απαραίτητες προφυλάξεις. Είμαστε σε απόσταση αλλά οι καρδιές μας δίπλα, δίπλα, δείτε την πρόσφατη ανάρτηση. Πλάκα κάνεις, η αποκαλυπτική φωτογραφία της Ρούλας Κορομιλά που μας άφησε άφωνους. Μια φωτογραφία από το παρελθόν φαίνεται πως ξέταψε η Ρούλα Κορομιλά και η αλήθεια είναι πως μας άφησε άφωνους. Όπως θα δείτε παρακάτω είναι άκρος, αποκαλυπτική, όπως ήταν μια ακόμα πρόσφατη ανάρτηση που δείχνει το σώμα της. Η Ρούλα Κορομιλά είναι αδιαμφισβήτητα μια από τις πιο εντυπωσιακές παρουσιάστριες της ελληνικής τηλεόρασης. Έχει κάνει τρελές επιτυχίες και το τηλεοπτικό κοινό την είχε αγαπήσει πάρα πολύ. Ωστόσο, η ίδια πλέον έχει πάρει την απόφαση να απέχει από το χώρο, όμως δεν έχει χαθεί, αφού συνεχίζει να επικοινωνεί με τους θαυμαστές της διαδικτυακά. Δεν είναι λίγες οι φορές που έχει κάνει διάφορα Q&A, στο Instagram όπου απαντάει σε όλες τις ερωτήσεις τους, ενώ έχει μοιραστεί και φωτογραφίες της από τα παλιά. Μάλιστα, πριν από λίγες ημέρες, δημοσίευσε μια φωτογραφία από εκπομπή που παρουσίαζε και ήταν αποκαλυπτική η εμφάνιση της. Ταξινομώ και βρίσκω διάφορα τι θα λέγατε για μια νοσταλγική βόλτα στον Λυκαβιτό, ήτανε καλοκαίρι, ζέστη αφόρητη και είπαμε να πάρουμε λίγο παραπάνω αέρα, λίγο δε το λες, έγραψε στη λεζάντα. Δείτε την ανάρτηση.